Η Συντονιστική Επιτροπή Μαθητών χαιρετίζει τη σημερινή σύσκεψη συνδικάτων και φορέων μπροστά στο συλλαλητήριο για το νέο προπολογισμό σφαγείο. Όμως, εμείς οι μαθητές δεν πέφτουμε από τα σύννεφα με αυτόν τον προπολογισμό, γιατί ξέρουμε πολύ καλά πως έχει μειωθεί κατά 34% την τελευταία δεκαετία το ποσό που έδωσαν όλες οι κυβερνήσεις για την παιδεία. Οι ανάγκες μας υπολογίζονται σαν κόστος. Όμως, οι ζωές μας, εμάς των μαθητών, η μόρφωση και τον μέλλον μας δεν γίνονται να υπολογίζονται έτσι. Απ' την αρχή και αυτής της χρονιάς ακούμε συνεχώς από το Υπουργείο και τα διάφορα παπαγαλάκια ότι τα σχολεία μας είναι μια χαρά. Η κυρία Κεραμέως κόβει κορδέλες, κάνει γιορτές και βγάζει λόγους για το πόσο έχει κάνει για τα σχολεία μας, ενώ ταυτόχρονα στα σχολεία μας υπάρχουν παιδιά που πεινάνε, που δεν τους φτάνουν τα λεφτά ούτε για μια τυρόπιτα, αφού έχει αυξηθεί κι άλλο η τιμή της στο 1,80 με απόφαση του Άδωνη. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ένα παιδί από το 15ο γυμνάσιο, εδώ δηλαδή, πιο κάτω στην Κυψέλη, που λιποθύμησε γιατί δεν είχε να φάει τίποτα όλη μέρα. Τα σχολεία μας έχουν ανάγκη για χρηματοδότηση για να μην υπάρχουν τάξη παγωτό και τέλος πάντων ρωτάμε πού πάνε οι φόροι των γονιών μας, αφού σε μια σειρά σχολεία ζητάνε χρήματα από εμάς και τις οικογένειές μας για να μπει πετρέλαιο και σε μια σειρά δήμους οι σχολικές επιτροπές ανακοινώνουν απλά πως θα έχει κρύο και μας λένε να το δεχτούμε. Τους το κάνουμε λοιπόν ξεκάθαρο πως δεν το δεχόμαστε και όπως δεν δεχόμαστε το κρύο και την πείνα των συμμαθητών μας, με τον ίδιο τρόπο θα αγωνιστούμε ώστε να μην πέφτει σοβάδι στα κεφάλια μας. Οι κτηριακές υποδομές είναι στην πλειοψηφία των σχολείων επικίνδυνοι. Πραγματικά, πόσο ασφαλής μπορεί να νιώθει ένας μαθητής σε ένα χώρο που δεν ξέρει πλέον τι να περιμένει? Πάλι ένα παράδειγμα που ίσως βοηθήσει, το γεγονός, ας πούμε, που έπεσε ένας ολόκληρος οβάς περίπου 5 μέτρων, σε ύψος 5 μέτρων, στο 38ο Λύκειο και κατά τύχη δεν υπήρχε εκείνη την ώρα παιδί από κάτω γιατί θα θρηνούσαμε έναν ακόμα Βασίλη. Ο Βασίλης θα μπορούσε να είναι ο καθένας μας. Όλοι οι μαθητές και οι μαθήτριες είμαστε γεμάτοι οργή που την προηγούμενη εβδομάδα ο συγκεκριμένος 11χρονος, κάνοντας αυτό που κάνουμε όλοι οι μαθητές κάθε μέρα, πηγαίνοντας απλά στο σχολείο, δεν κίνησε ποτέ σπίτι του. Έχασε τη ζωή του μέσα στο ίδιο το σχολείο. Και όσο όλοι υπεύθυνοι, ανεύθυνοι, πετάνε τον μπαλάκι της ευθύνης ο ένας τον άλλον, εμείς τους δώσαμε την απάντηση που τους αξίζει. Κάναμε καταλήψεις, αποχές, γράψαμε συνθήματα σε πανό και πίνακες στο σχολείο μας. Κατεβήκαμε στον δρόμο, καταδικάζοντας τόσο αυτό το έγκλημα, όσο και το έγκλημα εις βάρος του 16χρονου στη Θεσσαλονίκη, που δέχτηκε πυροβολισμό εν ψυχρό για 20 ευρώ. Γιατί πραγματικά τόσο κοστολογούν σε αυτό το κράτος την ανθρώπινη ζωή. Και τώρα κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του αυτό το παιδί. Για να μην υπάρξει λοιπόν ξανά ποτέ άλλος Βασίλης, σε κάθε σχολείο της χώρας, οι μαθητές θα αγωνιστούμε ακόμα πιο δυναμικά για το σχολείο που έχουμε ανάγκη. Μετά τις πρωτοβουλίες που πήραμε σε όλη τη χώρα, συζητήσαμε, θα συζητήσουμε και σε κάθε τάξη, σχολείο και γειτονιά. Παίρνουμε αγωνιστικές αποφάσεις και συνεχίζουμε το δίκαιο αγώνα μας για σχολεία ασφαλή. Την 5η, 15 12, πλάι στους καθηγητές μας, προχωράμε σε παράσταση διαμαρτυρίας 12 η ώρα στα Προπύλαια, καθώς και το Σάββατο 17 μαζί με εσάς, τον εργαζόμενο λαό, τους γονείς μας και τους φοιτητές, για να δώσουμε ένα χειρό μήνυμα στην αντιλαϊκή πολιτική που πιστά ακολουθεί και αυτή αλλά και όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις στο 12ο Σύνταγμα. Μαθητές, εργατιά, μια φωνή και μια γροθιά.